Καλημέρα φίλοι μου, καλή εβδομάδα. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τα αγαπημένα μας μαρτάκια. Να σας δείξω τι έχω φτιάξει και να δούμε και τις τιμούλες μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα νέα μας κομμάτια. Λοιπόν, έχουμε βαμβακερό μαρτάκι, κορδόνι, με ματάκι. Έχει κούμπομα που αυξομειώνεται πάρα πολύ εύκολα, χωρίς να κρεμόνται τα κορδονάκια. Έτσι, για να μην μας ενοχλούν. Λοιπόν, η τιμή για τα μαρτάκια είναι στα 2 ευρώ φέτος. Λοιπόν, εδώ έχουμε καρδούλα. Πάλι με το ίδιο κορδονάκι, βαμβακερό άσπρο κόκκινο. Πάλι με κούμπομα που αυξομειώνεται. Πάρα πολύ εύκολο να το μικρύνουμε και να το μεγαλώσουμε. Επίσης, χωρίς να κρέμονται τα κορδονάκια. Έχουμε την καρδούλα από χαολίτη. Είναι πάρα πολύ γλυκιά. Τα μαρτάκια τα φοράμε από παιδάκια πολύ μικρής ηλικίας μέχρι και πολύ μεγάλες. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μαργαριταράκι. Τα περισσότερα είναι με κούμπομα που αυξομειώνεται χωρίς να κρέμονται τα κορδόνια. Οπότε θα είναι πάρα πολύ εύκολο φέτος να τα φορέσετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε ουρά γοργονίτσας ή ψαριού, όπως θέλετε, σας αρέσει. Λοιπόν, πάρα πολύ χαριτωμένο. Εδώ έχουμε ένα άλλο ματάκι, τετράγωνο, με πιο πλατή κορδόνι μακραμέ, πάλι όμως με τον ίδιο τρόπο με το κούμπομα. Συνεχίζουμε με το χαολίτι μας. Αυτό είναι στρογγυλό συνθετικό. Το προηγούμενο του πλακέ ήταν, θα σας το δείξω τώρα, και είναι και αυτό συνθετικό το κορδονάκι. Εδώ έχουμε δέσει μια μαργαρίτα υφασμάτινη με κούμπομα πάλι που αυξομειώνεται χωρίς να κρέμονται τα κορδόνια. Και εδώ έχουμε πάλι ένα ματάκι διαφορετικό. Να γνωρίζετε ότι όλα τα μεταλλικά είναι χωρίς νικέλιο, που σημαίνει ότι δεν θα προκαλέσουν αλλεργία και έτσι μπορείτε να τα φοράτε άφοβα. Λοιπόν, εδώ συνεχίζουμε με μια χαντρούλα κεραμική, συνθετικό κορδόνι στρογγυλό, πάρα πολύ όμορφο. Δεν έχουν κανένα πρόβλημα με το νερό, μπορείτε να τα φορέσετε άφοβα. Εδώ έχουμε χαολίτι άσπρο με βαμβακερό κορδονάκι. Εδώ έχουμε κεραμική χαντρούλα κύβο σε μεταλλικό μπλε. Κεραμική καρδούλα, συνθετικό κορδόνι μαρτάκι. Μισό λεπτό. Εδώ έχουμε μπορντό και μαύρο κύβο κεραμικό σε συνθετικό πλακέ κορδονάκι. Εδώ έχουμε το μόβ, είναι κύβος κεραμικός σε πλακέ κορδονάκι συνθετικό, και μετά έχουμε πλακέ κεραμική χαντρούλα σε πράσινο βεραμάν. Φανταστικό χρώμα με στρογγυλό κορδονάκι συνθετικό. Όλα έχουν το κούμπομα που αυξομειώνεται. Μεταλλικό σχεδιάκι μοτίβ σε βαμβακερό κορδονάκι. Λοιπόν, να σας δείξω, έχουμε και τα κλασικά, τα απλά τα μαρτάκια, τα οποία αυτά τα δίνουμε στα παιδάκια ή
Σε όποιον θέλει απλά να φορέσει ένα απλό μαρτάκι χωρίς να τον ενοχλούν μεταλλικά και χαντρούλες, είναι ιδανικό αυτό. Παίρνετε ένα τέτοιο δώρο μαζί με κάθε παραγγελία από 3 μαρτάκια. Λοιπόν, όπως είπαμε, η τιμή από τα μαρτάκια είναι στα 2 ευρώ. Και συνεχίζουμε. Έχουμε ένα ιδιαίτερο, ένα και μοναδικό πλεκτό μαρτάκι με μεταλλικό στη μέση. Αυτό έχει κουμπώμα μακραμέ, όπως βλέπετε είναι πλεκτό δίχρωμο. Είναι προσφορά στα 2 ευρώ αυτό. Εδώ έχουμε καρδούλα. Έχουμε καρδούλα μεταλλική. Όλα αυτά που θα σας δείξω τώρα έχουν κουμπώμα μακραμέ. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να το κάνουμε και με κούμπομα απλό χωρίς να κρέμονται ή με κούμπομα παπαγαλάκι. Μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα για τις παραγγελίες. Λοιπόν, καρδούλα, τη μαργαρίτα που την είδαμε. Έχουμε εδώ για τους άντρες μεταλλικό λιονταράκι. Εδώ για τα πιο... για τα νιάτα μας έχουμε το Amor, είναι plexiglass αυτό μαύρο. Μετά εδώ έχουμε κορδονάκι πλακέ συνθετικό, ματάκι, λίγο πλέξιμο και τριανταφυλλάκι. Εδώ έχουμε το ματάκι του Μάρτη, ξύλινο σχέδιο μαρτάκι με πλεκτό κορδόνι και χαντρούλες. Και εδώ έχουμε το ίδιο ματάκι που είδαμε και πριν, σε κόκκινο ματάκι. Εδώ είναι σε μπλε, όπως μπορείτε να δείτε. Και συνεχίζουμε. Αυτά τα συγκεκριμένα κομμάτια είναι και τα τελευταία. Εδώ το Amor το έχουμε δει πάλι, απλά με άλλο κορδονάκι. Αυτό εδώ είναι συνθετικό, είναι το συνθετικό του στρογγυλό. Εδώ έχουμε κουμπάκι Μάρτης, το ματάκι πάλι. Εδώ έχουμε ένα μοτίφ με στρασάκια και καρδούλες. Εδώ έχουμε ένα άλλο πλεκτό, είναι με ματάκι. Από τη μία μεριά έχουμε πλέξει μαζί με περλίτσες και από την άλλη έχει το δίχρωμο. Εδώ συνεχίζουμε. Είναι ψαράκι με συνθετικό στρογγυλό. Φτερά αγγέλου, επίσης με συνθετικό στρογγυλό. Εδώ είναι ένα γεωμετρικό μοτίφ, είναι με στρογγυλό συνθετικό κορδόνι. Εδώ έχουμε το άπειρο, με βαμβακερό κονδόνι. Αυτό το είδαμε και πριν, το λιονταράκι. Εδώ έχουμε την επομίδα. Θα κάνουμε ένα βίντεο για να πούμε τα σύμβολα των μοτίφ, τι αναπαριστούν και τι συμβολίζουν. Το Amor που το είδαμε. Εδώ έχουμε ένα με χαντρούλες και σταυρουδάκι. Την καρδούλα. Είναι ροζ χρυσές οι καρδούλες, δεν είναι χρυσές. Εδώ έχουμε ένα με δέντρο της ζωής. Το δείτε έτσι καλύτερα στο φως. Δέντρο της ζωής αυτό, δέντρο της ζωής και αυτό. Και έχουμε πάλι το ματάκι το Μάρτι. Και θα έρθουν και άλλα σχέδια. Δεν είναι μόνο αυτά. Έτσι. Θα έρθουν και άλλα. Πολύ ωραία σχεδιάκια. Μείνετε συντονισμένοι, θα ανέβουν σύντομα. Κάποια έχουν περαστεί και στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα, στο www.theodorasfashion.com και θα μπουν και τα υπόλοιπα σιγά σιγά. Μέχρι τέλος της εβδομάδας θα έχουν ανέβει όλα. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να παραγγέλνετε είτε μέσω μηνύματος είτε μέσω Viber στο 697-4329-071. Οι αποστολές γίνονται όλες μόνο με Box Now, οπότε η πληρωμή θα γίνει με κατάθεση ή μπορείτε να έρθετε να το παραλάβετε, να το κάνετε κράτηση και να έρθετε να το παραλάβετε από το κατάστημα. Το κατάστημα βρίσκεται Κωστή Παλαμά 4 στα Σπάτα, είναι δίπλα ακριβώς από την εκκλησία της Θεοτόκου.
Είναι ήσυχη περιοχή τα Σπάτα, παρόλα αυτά μπορείτε να το συνδυάσετε με μία βόλτα στη Λούτσα για ένα καφεδάκι, μιας και αυτές τις μέρες μας κάνει καλό καιρό και μπορούμε να πιούμε και ένα ωραίο καφέ βλέποντας τη θάλασσα, αγκαλιά με τον ήλιο. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ, καλή σας μέρα και καλή εβδομάδα.